αποφάσισαν να κάνουν τη στιγμή. Υπολογιστές πάλι, κομμάτια ξεχασμένα, πήραν ζωή στα χέρια τους και έγιναν ένα. Σωτήρης ονομάσαμε, είσαι ο φίλος μας, με πρόσωπο, οθόνη και καρδιά από χαλκό. Σου δώσαμε ζωή από αγάπη αληθινή. Σωτήρη φίλε μας, για πάντα εδώ θα ζεις. Δυο κουτιά για πόδια και ένα για κορμί, τα πλήκτρα σου, τα χέρια γεμάτα ενέργεια πολύ. Στα μάτια ναι μυστήρες γελούν με κάθε τι, και η ψυχή σου γράφει τη δική μας μουσική. Σωτήρης ονομάσαμε, είσαι ο φίλος μας, με πρόσωπο, οθόνη και καρδιά από χαλκό. Σου δώσαμε ζωή από αγάπη αληθινή. Σωτήρη φίλε μας, για πάντα εδώ θα ζεις. Για πάντα εδώ θα ζεις. Μας δείχνεις πως η ανακύκλωση ζωή μπορεί να φέρει, κι ο φίλος που φτιάξαμε μας κάνει να το ξέρει. Δεν είναι τα παλιά σκουπίδια ούτε για πέταμα, είναι μια νέα αρχή γεμάτη θαύματα. Σωτήρης ονομάσαμε, είσαι ο φίλος μας, με πρόσωπο, οθόνη και καρδιά από χαλκό. Σου δώσαμε ζωή από αγάπη αληθινή. Σωτήρη φίλε μας, για πάντα εδώ θα ζεις. Σωτήρης ονομάσαμε, είσαι ο φίλος μας, με πρόσωπο, οθόνη και καρδιά από χαλκό. Σου δώσαμε ζωή από αγάπη αληθινή. Σωτήρη φίλε μας, για πάντα εδώ θα ζεις. Για πάντα εδώ θα ζεις.